Συγκεκριμένες πληροφορίες μας έρχονται από την αεροπορική βάση του Ινιτσιρλίκη, οι οποίες σύμφωνα με τον Έλληνα ειδικό Μιχαηλίδη αφορούν το τμήμα της ΑΜΑΚ, το οποίο έχει φτάσει ακόμα και αναμένει οδηγίες από τις τουρκικές αρχές, κάνοντας έτσι πολύτιμο χρόνο για να σωθούν δεκάδες ζωές ανθρώπων. Ο ίδιος αναφέρει στην ιστοσελίδα του ότι δεν ξέρω αν ισχύουν οι πληροφορίες. Πάντως, αναφέρεται πως η ελληνική ομάδα διάσωσης που βρίσκεται στο Ινιτσιρλίκ στα Άδανα περιμένει για ώρες εντολές από τις τουρκικές αρχές, αλλά μέχρι και πριν 3 ώρες δεν έλαβαν καμία απάντηση οδηγία από τους αρμοδίους. Αν ισχύει, τι σημαίνει? Οι Τούρκοι πιθανόν να τσεκάρουν την ελληνική αποστολή με ό,τι αυτό σημαίνει αυτές τις δύσκολες στιγμές, αλλιώς δεν εξηγείται διαφορετικά. Δεν θέλουμε να επεκταθούμε περισσότερο, αλλά ελπίζουμε να δώσουν το πράσινο φως οι τουρκικές αρχές για να συνδράμουν οι Έλληνες διασώστες, οι οποίοι είναι από τους πιο έμπειρους στον κόσμο για το καλό των απελπισμένων ανθρώπων των περιοχών αυτών. Σύμφωνα με δημοσιογραφικές πληροφορίες, ο τουρκικός στρατός και οι μισθοφόροι του βομβάρδισαν με βαρέα όπλα την περιοχή Tal Rifat περίπου στις 12:40 μετά τα μεσάνυχτα της Δευτέρας. Πρόκειται για μια πόλη που έχει χτυπηθεί από το σεισμό και οι Τούρκοι δεν σέβονται καθόλου, χτυπώντας αμάχους τη στιγμή που προσπαθούν να σωθούν και να απεγκλωβιστούν από τα σωστικά συνεργεία. Επίσης, ο Έλληνας ειδικός ανέφερε ότι η Τουρκία λαμβάνει βοήθεια από 45 χώρες, αν και χρηματοδοτεί τον πόλεμο και την καταστροφή σε πολλά μέρη. Η Συρία δεν επιτρέπεται ούτε να δέχεται τραπεζικά εμβάσματα από Σύρους του εξωτερικού. Ιρανικό αεροσκάφος προσγειώθηκε στο διεθνές αεροδρόμιο της Δαμασκού μεταφέροντας βοήθεια για τους πληγέντες από το σεισμό που έπληξε τη χώρα τα ξημερώματα της Τρίτης. Ο Ιρανός πρέσβης στη Δαμασκό, Μαχντί Σομχάνη, σε δήλωσή του στον δημοσιογράφο του Συριακού Πρακτορείου Ειδήσεων Σάνα, εξέφρασε τα συλληπιτήριά του στον Συριακό λαό για τα θύματα του σεισμού, σημειώνοντας ότι το Ιρανικό αεροσκάφος μεταφέρει τρόφιμα, βοήθεια και ιατρικές προμήθειες. Αυτό το αεροσκάφος μεταφέρει τις πρώτες παρτίδες ανθρωπιστικής βοηθείας που παρέχεται από την Ισλαμική Δημοκρατία του Ιράν με 45 τόνους ανθρωπιστικής βοήθειας επί του αεροσκάφους, συμπεριλαμβανομένων κουβέρτες, σκηνές, φάρμακα, τρόφιμα και άλλες προμήθειες που χρειάζονται οι πληγέντες από το σεισμό, πρόσθεσε ο Σομχάνη. Επεσήμανε ότι αμέσως μετά την εκφόρτωση του αεροπλάνου η βοήθεια αυτή θα φτάσει στις πληγήσεις περιοχές. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Για να λαμβάνετε πρώτοι όλες τις νεότερες εξελίξεις, κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.